Πάμε να συναντήσουμε τον καλεσμένο μας, τον στρατηγικό αναλυτή, τον κύριο Νίκο Λιγερό, για να συζητήσουμε για το πρώτο θέμα του δελτίου μας, για ένα θέμα το οποίο συζητάει όλος ο κόσμος από χθες, κύριε Λιγερέ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Πάμε να δούμε, κύριε Λιγερέ, είναι σίγουρο ότι το Ισραήλ θα επιτεθεί στο Ιράν μετά από όλο αυτό που έγινε χθες? Ναι, είναι σίγουρο και μάλιστα το χτύπημα θα είναι σίγουρα σοβαρό. Γιατί ανήκει στο πλαίσιο του δόγματος του Ισραήλ, όταν δέχεται μια επίθεση πάντοτε χτυπάει πιο δυνατά. Είναι η τεχνική που έχει χρησιμοποιήσει για την αποτροπή και θεωρεί τώρα ότι αυτό που έκανε το Ιράν πρέπει να ανταποδώσει και θα ανταποδώσει με έναν τρόπο ο οποίος θα είναι σημαντικός, γιατί οι στόχοι θα είναι είτε πυρηνικές θέσεις, οι πετρελαϊκές, είτε βέβαια καθαρά οικονομικές. Πάντως δεν θα είναι μια στοχοποίηση που θα αφορά άμαχο πληθυσμό, γιατί θέλει να μπει σε ένα πλαίσιο διαφορετικό. Πιστεύετε ότι θα εμπλακούν και άλλες χώρες? Έχουν εμπλακεί ήδη άλλες χώρες και ξέρετε ότι η Αμερική αναγκαστικά είναι σε αυτό το πλαίσιο, γιατί πολύ απλά η απόφαση του χτυπήματος θα πάρθει από κοινού. Κατά συνέπεια ξέρουμε ότι υπάρχει μια άμεση συμμετοχή της Αμερικής, όχι εννοώ οπλικά, αλλά στρατηγικά, γιατί είναι ένας στρατηγικός στόχος, δεν είναι πια ένα τοπικό πρόβλημα σε επίπεδο τακτικής ή ακόμα και επιχείρησης. Είναι καθαρά ένα θέμα υψηλής στρατηγικής για την περιοχή. Η Τουρκία τι ρόλο θα παίξει, κύριε Λιγερέ? Ο Ερντογάν τον ακούσαμε να λέει ότι φοβάται ότι θα είναι ο επόμενος στόχος. Οι φόβοι του αυτοί όντως μπορεί να ισχύουν, να έχει βάση αυτό που σκέφτεται? Θα τον στεναχωρήσουμε τώρα, αλλά δεν θα παίξει κανέναν ρόλο η Τουρκία βέβαια. Θέλει από ό,τι έχω καταλάβει, αλλά δεν του βγαίνει. Ναι, θα ήθελε και δεν θα είναι καν ούτε το θύμα της υπόθεσης, γιατί κανένας δεν του δίνει πραγματικά σημασία, ούτε οι αραβικές χώρες, ούτε το Ισραήλ και ούτε επί της ουσίας το Ιράν, γιατί ξέρει ότι δεν μπορεί να ποντάρει στην ανάδραση της Τουρκίας, γιατί πολύ απλά η Τουρκία μιλάει πάρα πολύ αλλά δεν κάνει τίποτα και το βλέπουμε συγκεκριμένα τώρα ειδικά για τον Λίβανο, γιατί την ακούγαμε να λέει πολλά πράγματα για τη Γάζα, για τον Λίβανο δεν λέει τίποτα και είναι πολύ ενδεικτικό. Τώρα, εμείς πόσο πρέπει να ανησυχούμε? Μάλλον να ξεκινήσουμε από την Κύπρο. Οι κάτοικοι της Κύπρου χθες είδαν στον ουρανό τους πυράβλους. Πρέπει να ήταν πολύ τρομακτικό για εκείνους. Πόσο πρέπει να ανησυχούν οι Κύπροι, οι αδερφοί μας, και πόσο οι Έλληνες, κύριε Λιγερέ, όσον αφορά το τι θα γίνει από εδώ και πέρα? Κοιτάξτε, το γεγονός ότι είδαν τους πυράβλους δεν είναι κάτι το σημαντικό. Ήταν αναμενόμενο λόγω της εμβέλειας. Απλώς πρέπει να υπενθυμίσουμε και στους τηλεθεατές ότι δεν είναι η καλύτερη πύραυλη που διαθέτει το Ιράν. Είναι σαχά, δεν χρησιμοποίησαν πατά και ουσιαστικά πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτό το χτύπημα ήταν πιο πολύ τυπικό παρά το χτύπημα ουσίας, εφόσον υπήρξε μια προειδοποίηση. Τώρα για την Κύπρο αυτό που έχει σημασία δεν είναι ότι θα χτυπηθεί, αλλά στην πραγματικότητα θα βοηθήσει και ανθρώπους από τα διάφορα διπλωματικά σώματα διάφορων χωρών που έχουν ήδη φτάσει στην Κύπρο για να αποφύγουν κάποιο θέμα στο Λίβανο, έχουν φτάσει με καράβια, είναι ήδη στα λιμάνια μας. Αυτός είναι ο ρόλος της Κύπρου και θα είναι ενισχυτικός. Είναι ήδη προετοιμασμένη η Κύπρος και το ίδιο βέβαια ισχύει και για την Ελλάδα. Άρα δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος για τις δύο χώρες. Αντιθέτως, θα χρησιμοποιηθούν για να βοηθήσουν στην όλη υπόθεση, όχι ενεργά, εννοώ όχι οπλικά, αλλά για να υπερασπιστούν τους πολίτες που έχουν ανάγκη, θα έλεγα με έναν τρόπο παθητικό, εφόσον έρχονται αυτοί, τους δέχεται η Κύπρος και είναι πολύ σημαντικό γιατί πρέπει να νιώθουν και την ασφάλεια αυτής της χώρας, αλλά δεν υπάρχει κανένας φόβος που μας αφορά. Αντιθέτως, θα δούμε ότι μετά το πλήγμα που θα δεχτεί το Ιράν από την πλευρά του Ισραήλ, τα πράγματα το πιο πιθανό είναι να ηρεμήσουν, γιατί θα είναι ένα πολύ σοβαρό χτύπημα και δεν θα έχει πολλές επιλογές στο Ιράν, γιατί δεν θα μπορεί να συνεχίσει αυτές τις πράξεις, γιατί ήδη οι συμμάχοι της
του Ιράν, είναι ήδη η Ρωσία και η Κίνα που δεν θέλουν να προχωρήσει πιο πέρα. Για οικονομικούς λόγους, κύριε Λιγερέ. Δεν σας άκουσα. Για οικονομικούς λόγους θέλουν να σταματήσει όλο αυτό, θα αρχίσουν να χάνουν χρήματα. Ειδικά η Κίνα είναι πιο πολύ για πετρελαϊκούς λόγους, γιατί εξαρτημένη από το πετρέλαιο του Ιράν και κάθε φορά που το Ιράν έχει εμπλακεί σε έναν πόλεμο έχει υποστεί κόστος λόγω αυτής της ενέργειας. Για την Ρωσία τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Είναι ήδη απασχολημένη με ένα άλλο πρόβλημα. Δεν θα ήθελε να ανοίξει και ένα άλλο θέμα, γιατί μην ξεχνάμε ότι αγοράζει και στρατιωτικό υλικό από το Ιράν. Αν το Ιράν μπαίνει σε μια διαδικασία που είναι πιο σοβαρή, θα πρέπει να το χρησιμοποιήσει και δεν θα μπορεί να το παρέχει τόσο εύκολα. Άρα κανένας από τους δύο μεγάλους συμμάχους του Ιράν δεν θέλει μια τέτοια κίνηση. Και από την άλλη πλευρά, η Αμερική ξεκαθάρισε ότι θα υποστηρίξει το Ισραήλ. Κατά συνέπεια, το Ιράν χωρίς συμμαχία και από την αντίθετη πλευρά μια συμμαχία που είναι ενεργή, καταλαβαίνει ότι δεν θα έχει και πολλές επιλογές, ειδικά μετά από ένα τέτοιο χτύπημα. Το Ισραήλ, μάλλον για το Ισραήλ, είναι μια καλή ευκαιρία να τελειώσει με την Χαμάς και τη Χεζμπολάχ, κύριε Λιγερέ, και αυτή είναι η τελευταία μου ερώτηση. Στην πραγματικότητα, αν είμαστε σοβαροί και δεν αναλύουμε τα πράγματα ιδεολογικά, με τη Χαμάς έχει ήδη τελειώσει η υπόθεση. Τώρα είναι όντως μια ευκαιρία να σπρώξει την Χεζμπολάχ, αλλά μπορεί, και αυτό είναι το πιο δυνατό σημείο από όλες αυτές τις ενέργειες, μπορεί να τελειώσει για κάμποσο καιρό την αντιπαράθεση με το Ιράν, γιατί τώρα το Ιράν με αυτή την επίθεση που έκανε έδωσε ένα πάτημα στο Ισραήλ για να πάει πιο πέρα, να το βάλει στη θέση του και να μπορέσει να σταθεροποιήσει την περιοχή. Μάλιστα. Κύριε Λιγερέ, σας ευχαριστώ θερμά που ήσασταν στο δελτίο μας. Εγώ, να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Είστε επανειδήν.